πετύχουμε η χώρα μας να επανέλθει πάλι στο ύψος που της αρμόζει και της αξίζει. Το οφείλουμε να το κάνουμε αυτό, διότι πάλεψαν πάρα πολύ οι πρόγονοί μας. Χύθηκε πάρα πολύ αίμα για να είμαστε εμείς σήμερα εδώ και να απολαμβάναμε, και βάζω παρελθόντα χρόνο γιατί πια δεν απολαμβάνουμε, να απολαμβάναμε όλα αυτά τα κεκτημένα που είχαν κερδίσει οι παππούδες μας με αίμα. Και όπως είπε και η φίλη και συναγωνίστρια η Ευαγγελία από τις καθαρίστριες, αυτές τις μέρες χτυπούνε τα παιδιά μας. Χτυπούνε τα παιδιά μας πάλι στο πανεπιστήμιο. Πάλι βάζουν μπροστά στα παιδιά οι ίδιοι οι δάσκαλοι τα ΜΑΤ, την αστυνομία. Τα ΜΑΤ και την αστυνομία, την οποία την πληρώνουμε εμείς σαν λαός, για να προστατεύει εμάς, για να προστατεύει την νομιμότητα αυτής της χώρας. Βρισκόμαστε λοιπόν να βλέπουμε έξω από τα πανεπιστήμια αστυνομικούς με στολή, ροπαλοφόρους, να χτυπούν αδιακρίτως μικρά παιδιά, ανθρώπους που αντιστέκονται. Οπότε το ίδιο πράγμα αντιμετωπίζουμε. Και τότε το Πολυτεχνείο αυτό αντιμετώπισε. Και τότε μια χούφτα φοιτητών ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο και προσπαθούσαν να παλέψουν, να ρίξουν τη χούντα αυτού του τόπου, η οποία είχε κάτσει στους βέρκους, είχε κάτσει στο σβέρκο ολονών μας εκείνη την περίοδο, είχε καταλύσει τη δημοκρατία. Το ίδιο λοιπόν αντιμετωπίζουμε και τώρα. Και πρέπει όλοι μαζί, και όσοι δεν είναι μαζί μας, να τους καλέσουμε να βρεθούν στο πλάι μας. Αυτός ο αγώνας δεν δίνεται για να κερδίσει κάποιος απολυμμένος στη δουλειά του. Αυτός ο αγώνας δίνεται για να κερδίσει ο Έλληνας, εμείς όλοι, τη ζωή μας και την αξιοπρέπειά μας. Και ναι, η δουλειά είναι ζωή και αξιοπρέπεια. Και ναι, η δουλειά είναι ζωή και αξιοπρέπεια. Και είναι ένα αγαθό που δεν θα τους το χαρίσουμε. Δεν θα τους χαρίσουμε τις ζωές μας. Εμείς οι σχολικοί φύλακες είμαστε αποφασισμένοι να είμαστε στον δρόμο μέχρι και ο τελευταίος από αυτούς που πλήγεται να είναι πίσω στη δουλειά του, στο σπίτι του, στην αξιοπρέπειά του, στη ζωή του. Είμαστε αποφασισμένοι και έχουμε δώσει όρκο τιμής να μην λυγίσουμε αν αυτή την πολιτική που μας έχει φέρει σε αυτή την εξαθλίωση δεν την τσακίσουμε. Είμαστε αποφασισμένοι γι' αυτό, είμαστε πεπισμένοι ότι θα κερδίσουμε, να τη θυμάστε την κουβέντα μας, είμαστε καταδικασμένοι να κερδίσουμε αυτόν τον αγώνα, δεν δεχόμαστε τίποτα λιγότερο και καλούμε όλους σας να έρθετε μαζί μας. Αν οι συναδελφοί μου δεν γυρίσουν πίσω, όσο φιλείς να μην λυγίσω. Αν οι συναδελφοί μου δεν γυρίσουν πίσω. Σας καλούμε λοιπόν όλους μαζί και να σηκώσουμε και αυτούς που δεν είναι ούτε κουρασμένοι, ούτε απογοητευμένοι, ούτε τίποτα. Είναι λίγο χαλαροί. Νομίζουν ότι μπορεί να έρθει η νίκη ή οτιδήποτε από το σπίτι. Δεν έρχεται. Πρέπει να είμαστε στον δρόμο. Αυτούς λοιπόν μπορούμε να τους σηκώσουμε, έναν ο καθένας σας πάρει μαζί του, από το χέρι. Και θα έρθει να είμαστε όλοι μαζί στον δρόμο. Θέλω να πω καλή επιτυχία στην Ελληνική, στα Δυτικά. Προσφέρετε απίστευτο έργο για το κοινωνικό έργο. Στον δρόμο, να διώξουμε τον δρόμο. Στον δρόμο, να διώξουμε τον δρόμο. Σας εύχομαι καλή δύναμη και κουράγιο στο έργο σας. Να ξέρετε ότι ό,τι χρειαστείτε θα είμαστε δίπλα σας. Και σας καλούμε όλους μαζί σε αυτή την πορεία που θα γίνει για το Πολυτεχνείο φέτος, να είναι ένα ποτάμι, ένας χήμαρος που θα πνίξει τη συγκυβέρνηση και τις πολιτικές που μας έχει επιβάλει και στην απεργία στις 27 Εδεκάτου όλοι μαζί στον δρόμο να τους πούμε όχι, πια φτάνει, δεν σας θέλουμε άλλο. Go home!
συνέχεια, παρακαλώ τον κύριο Κικάκη Νίκο, τους καθηγητές, να έρθει στο βήμα. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, εκ μέρους Συντονιστικής Επιτροπής των Καθηγητών σε Διαθεσιμότητα, μεταφέρω θερμό αγωνιστικό χαιρετισμό. Βρεθήκαμε στον δρόμο του αγώνα. Από λιμένη της ΕΡΤ, καθηγητές, σχολικοί φύλακες, εργαζόμενοι στο Υπουργείο Πολιτισμού, στο ΙΠΕΚΑ, όλοι οι φορείς του δημοσίου, σαν μια γροθιά, με αυτοοργάνωση, με ίδρυση συντονιστικών επιτροπών από τα κάτω, και έχουμε χρησιμοποιήσει κάθε μορφή πάλης. Απεργίες, συγκεντρώσεις, καταλήψεις, συγκρούσεις με τα ΜΑΤ. Η εμπειρία μας έδειξε ότι δεν υπάρχουν καλές και κακές μορφές πάλης όταν αποφασίζονται από τα κάτω με τη συμμετοχή των εργαζομένων. Ευτυχώς εγχειρίδια καλών ή κακών μορφών πάλης ούτε υπήρξαν ούτε θα υπάρξουν ποτέ. Θα απαντήσουμε πολιτικά σε 2-3 ζητήματα. Γιατί υπάρχουν διαθεσιμότητες απολύσεις? Πρώτον, γιατί θέλουν να χτυπηθεί η άρση της μονιμότητας. Αυτός είναι ο στόχος. Η απολύση, η άρση της μονιμότητας, οι ελαστικές σχέσεις εργασίας. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Δεύτερον, οι διαθεσιμότητες απολύσεις πάνε χέρι με χέρι με την υποβάθμιση των δημοσίων υπηρεσιών, με το ξεπούλημα της δημόσιας, της παιδείας, της υγείας και όλων των κοινωνικών δομών στους ιδιώτες. Την ίδια στιγμή που ο Αρβανιτόπουλος, τότε Υπουργός Παιδείας, υπέγραφε τις διαθεσιμότητες μας, την ίδια στιγμή έκανε εγγένεια στο ιδιωτικό ΙΕΚΑΚΜΗ. Εμείς λοιπόν οι καθηγητές δεν ήμασταν άεργοι ούτε περισσεύαμε. Κάναμε μάθημα 20.000 μαθητές. Τι είπε λοιπόν η κυβέρνηση? Μαζί με εσάς θα διώξετε και τους